Σήμερα το πρωί έκπληκτος άκουσα τις δηλώσεις του κυρίου Λιμπερόπουλου που έδωσε σε τοπικά μέσα ενημέρωσης. Μπορώ να πω ότι δεν εξεπλάγει το ύφος του κυρίου Λιμπερόπουλου. Αντιθέτως, αν θα σας αναλύσω κάποια πράγματα για να καταλάβετε και εσείς περί ποιο ο λόγος που γίνεται όλη αυτή η ιστορία. Όπως γνωρίζετε, η Ένωση Προέδρων και Μελών Τοπικής Αυτοδιοίκησης του Αρκαδίας εξέλεξε τα μέλη της την περασμένη Κυριακή 3 Μαΐου και για να καταλάβετε για ποιο λόγο ο κύριος Λιμπερόπουλος καταφέρθηκε με αυτό το ύφος και προσπαθεί να δημιουργήσει εντάσεις, είναι πάρα πολύ απλός. Την προηγούμενη εβδομάδα, και μάλιστα ο κύριος Λιμπερόπουλος αυτή τη στιγμή εξυπηρετεί τα συμφέροντα του πρώην Δημάρχου του κυρίου Σμυρνιώτη, με την παράταξη του οποίου κατέβηκε και ως υποψήφιος. Ο κύριος Σμυρνιώτης την προηγούμενη εβδομάδα προσωπικά καλούσε τους προέδρους να ψηφίσουν τον υποψήφιο τον οποίο υποστήριζε, θέλοντας έτσι να διατηρήσει ζωντανή την πολιτική του υπόσταση, μιας και έχει καταβαραθρωθεί σε όλες τις αναμετρήσεις τον τελευταίο χρόνο. Ήταν επαιτειακή και όλα η ήττα που υπέστη προχθές, μιας και από τα 70 τοπικά που ήλεγχε κατάφερε οι υποψήφιοι του να μην εκλεγούν όλοι. Αυτό κατέληξε τελικά η αναμέτρηση, αντί να είναι τον επικεφαλής των συνδυασμών που κατεβάσαμε στο ενιαίο ψηφοδέλτιο, εμένα και του κυρίου Μπάκου, δηλαδή, όπως έχουμε δηλώσει ότι θα είμαστε υποψήφιοι πρόεδροι της Ένωσης, να καταλήξει να είναι μια αντιπαράθεση εμένα και του κυρίου Σμυρνιώτη. Αυτό βέβαια συνεχίστηκε και τις προηγούμενες μέρες. Θεωρώ ότι ο κύριος Σμυρνιώτης ποιεί μειωμένο πολιτικό ήθος, πιάνοντας πλέον τους εκλεγμένους συναδέλφους μου και μάλιστα με τους συναδέλφους που κατεβαίναμε συνδυαστικά μαζί σε αυτές τις εκλογές και να τους τάζει και να τους παρακαλάει μάλιστα για λίγες μέρες προεδρίας. Μόνο και μόνο για να εξυπηρετήσει αυτό που είπα πριν, να διατηρήσει ζωντανή την πολιτική του υπόσταση. Και στην παράταξή του, που βλέπει ότι όλοι οι προέδροι πλέον συντάσσονται με την διοίκηση, αλλά φαντάζομαι και στο κομματικό χώρο που ανήκει, μιας και είχε κομματικό ψηφοδέλτιο στις προηγούμενες εκλογές. Όσον αφορά τις δηλώσεις του κυρίου Λιμπερόπουλου, πέρα ότι είναι ψευδής, θα τον σεβαστώ λόγω ηλικίας, δεν θα πω κάτι παραπάνω, θα σταθώ καθαρά στα δεδομένα. Πρώτον, ότι ο κύριος Νικολόπουλος δεν έκανε συγκέντρωση για να εκλέξουν προεδρείο. Μιας και δεν έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία των εκλογών, η οποία προβλέπει να οριστεί ποιος θα είναι, από τη στιγμή που ψηφίσαμε εγώ με τον κύριο Μπάκο, ποιος θα είναι θεωρητικά ο πρώτος εσταυρός, ο οποίος βγαίνει με κλήρωση. Η κλήρωση δεν έχει γίνει, πρέπει να γίνει πρώτα η κλήρωση και μετά να γίνουν τα συμβούλια και να ορίσουν τα τοπικά συμβούλια πρόεδρο. Μιας και ο πρώτος εψήφους είναι αυτός που πρέπει να παραλάβει τα πρακτικά. Να δώσει την εντολή για να παραλάβει τα πρακτικά όπως περιγράφει το καταστατικό. Αν ο κ. Λιμπερόπουλος δεν γνωρίζει το καταστατικό, δεν θα έπρεπε να θέσει και υποψηφιότητα. Πάμε να ασχοληθούμε με ένα όργανο που γνωρίζουμε τη λειτουργία του, πρωτίστως. Δευτερευόντως, όσον αφορά το Δημαρχείο. Επειδή σε αυτή τη διοίκηση αποφασίσαμε στο Δημαρχείο το παλαιό, επειδή δεν είμαστε καθημερινά εκεί, να μην υπάρχουν ανεξέλεγκτα κλειδιά. Οποιοςδήποτε θέλει να κάνει οποιαδήποτε συνεδρίαση μέσα στο παλαιό Δημαρχείο θα πρέπει να αιτηθεί στη διοίκηση και να του δοθεί η άδεια μαζί με τα κλειδιά, όπου μαζί με τα κλειδιά παραλαμβάνει και την ευθύνη του Δημαρχείου και του χώρου που θα συνεδριάσει. Τέτοια αίτηση δεν είχε γίνει εκ μέρους του κ. Νικολόπουλου, βάσει αυτά που προφασίζεται ο κ. Λιμπερόπουλος, οπότε αποδεικνύεται το ψεύδος του. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί προτιμά την αντιπαράθεση από το να πάμε μαζί όλοι οι συνάδελφοι μονιασμένοι να διοικήσουμε ένα όργανο προς το όφελος και των τοπικών του κοινοτήτων και των δήμων και εν γέννη του νόμου μας. Έχω καλέσει και την Δευτέρα και την Τρίτη τον κύριο Μπάκο να έρθει να κάνουμε την κλήρωση, ώστε να αναδειχθεί ο πρώτος εκλεγής υποψήφιος, ο οποίος θα είναι αυτός που θα δώσει την εντολή και θα παραλάβει τα πρακτικά από την ψηφοφορία. Αυτό δεν έχει γίνει ακόμα.
Τον περιμένω τον κύριο Μπάκο, τον καλώ στο τηλέφωνο. Φαντάζομαι ότι σήμερα, αύριο θα γίνει αυτή η διαδικασία. Είναι το τυπικό μέρος της υπόθεσης. Αλλά πρέπει να οριστεί κάποιος για να παραλάβει τα πρακτικά. Συγγνώμη, να πω και κάτι ακόμα. Θέλω τους χαρακτηρισμούς περί χουντικών αντιδράσεων να τους επιστρέψω στον κύριο Λιμπερόπουλο. Ο κύριος Λιμπερόπουλος ως πρώην κομμουνιστής, γιατί πλέον κατέβηκε με κομματικό ψηφοδέλτιο στις προηγούμενες εκλογές, μάλλον του έχουν μείνει κατάλοιπα που ζούσε επί Χούντας και βλέπει παντού εχθρούς. Όταν γίνει η κλήρωση, δίνεται η εντολή, δίνεται η εντολή από τον πρώτο του κάθε τοπικού συμβουλίου, γίνεται η εκλογή προέδρου και όταν αναδειχθεί ο πρόεδρος, παραδίδονται τα πρακτικά στον πρώτο εκλεγέντα υποψήφιο και αφού συγκεντρωθούν όλα μαζί, μέσα σε 8 ημέρες από την ολοκλήρωση της εκλογικής διαδικασίας, μέσα σε 8 ημέρες συνεδριάζει και το Διοικητικό Συμβούλιο για να εκλέξει το Προεδρείο.